Πάμε να δείξουμε πώς δημιουργούμε μια σελίδα μέσα στο τετράδιο της ομάδας μας. Ας διαλέξουμε μια ομάδα. Για παράδειγμα, τη Γ. Οι ομάδες και τα παιδιά που συμμετέχουν φαίνονται δίπλα. Ανοίγουμε μία, για παράδειγμα, το κάπνισμα και η έφηβη. Βρισκόμαστε στην κεντρική σελίδα της ομάδας το κάπνισμα και η έφηβη. Έχουν ήδη δημιουργηθεί 3 σελίδες. Για τις ανάγκες της ομάδας μπορεί να δημιουργηθεί άπειρος αριθμός σελίδων, αρκεί να μπορείτε να το διαχειριστείτε. Πώς γίνεται αυτό? Πάμε Add Page, πατάμε. Γράφουμε το όνομα της σελίδας που θέλουμε. Test σελίδας. Φροντίζουμε αυτό το πλαίσιο να μείνει ως έχει, αλλιώς η σελίδα θα δημιουργηθεί σε σημείο που δεν θα μπορούμε να ελέγξουμε. Πατάμε Create. Η σελίδα έχει δημιουργηθεί, για να κατοχυρωθεί όμως πρέπει να γράψουμε κάτι. Αν δεν είμαστε έτοιμοι, βάζουμε είτε τελίτσες είτε τη λέξη εισαγωγή και πατάμε Save. Αν δεν γράψουμε πρώτα κάτι, η σελίδα δεν θα δημιουργηθεί. Ωραία, η σελίδα έχει δημιουργηθεί και προσέχουμε ότι μπήκε αυτόματα και δεξιά στο μενού. Αν θέλουμε μπορούμε να πατήσουμε Edit και να μεταφέρουμε τη σελίδα στο σημείο που θέλουμε.